Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Κυρία Έπαρχε, κυρία Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου, κυρία Αντιδήμαρχε, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκπρόσωποι αιρετοί και πρόεδροι των συλλόγων της Άνδρου, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Εκ μέρους του Συλλόγου Πολιτισμού και Παράδοσης Άνδρου Fox Anglais, σας καλωσορίζουμε σήμερα στην πρώτη τιμητική συνάντηση οργανοπαιχτών Άνδρου που διοργανώνει για πρώτη φορά ο Σύλλογος. Ο αείμνηστος Μάνος Χατζηδάκης έλεγε «Η παράδοση έχει αξία μονάχα όταν δεν στηρίζεται στην αναπαράσταση, αλλά στην καθημερινή και δίχως επιτίδευση ζωή μας. Όταν το κληροδότημα χρησιμοποιείται φυσικά και δίχως την ανάγκη επεξήγησης, τότε μονάχα οφείλει να υπάρχει. Διαφορετικά θα είναι καλό να εξαφανιστεί μέσα στο χρόνο και ας έχουμε αποκτήσει συνήθειες πιο δεύτερες. Γιατί η ποιότητα της κληρονομιάς ανήκει στη ζωντανή ύλη που περιέχουμε και όχι στο ήθος, στο ύφος αλλοτινών καιρών. Η παράδοση είναι παράγωγο ουσιαστικό από το παραδίδομο. Αυτό που δίνω στα χέρια κάποιου. Αυτό που εμπιστεύομαι σε κάποιον. Ό,τι παραλάβαμε από τις προηγούμενες γενιές είναι ό,τι κοσκινίστηκε από τις ανάγκες των ανθρώπων και άντεξε στον χρόνο. Είναι τα δημιουργήματα υλικά και άειλα από το βαθύ παρελθόν της ανθρώπινης εξέλιξης που διαμόρφωσαν ήθος και έθος. Είναι οι αξίες που έκτισαν τον πολιτισμό. Είναι οι απόπειρες ερμηνείες στα θαυμαστά των δυνάμεων της φύσης. Είναι το βίωμα και το μέτρο των ανθρώπων που έζησαν κοντά στη φύση. Είναι οι κώδικες και η επικοινωνία με το μυστήριο της εκδήλωσης της ζωής. Είναι τα δοξαστικά της ύπαρξης και οι δεσμοί με το αόρατο. Είναι τα αποτυπώματα που άφησαν το σέβας και οι εκκλήσεις των προπαθώρων στη δημιουργία. Η μουσική είναι μια μούσα, μια βασίλισσα που επιλέγει εκείνη μόνη της τους υπηκόους της. Είτε παίζουν φιλικόρνο, είτε άρπα ή τσαμπούνα, η μουσική τους έχει όλους στιγματίσει. Τους έχει δώσει το χάρισμά της. Θα τους κάνει σαν τα μικρά παιδιά για να παίζουν με τις νότες της. Ο μουσικός λέει «πάω να παίξω». Δεν λέει «πάω να δουλέψω». Η μουσική είναι άνθρωποι μαγεμένοι από τη μουσική και ανεβοκατεβαίνουν τις κλίμακες της αρμονίας. Οι παραδοσιακοί οργανοπαίκτες με τα μουσικά τους όργανα, το βιολί, το σαντούρι, το λαούτο, την τζαμπούνα, το τουμπί, εδώ και έναν αιώνα και πλέον στηρίζουν την ψυχή της άνθρωπου και τη συνοδεύουν σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής ζωής. Σε αυτά τα όργανα προσθέθηκε και το ευρωπαϊκό ακορντεόν, που εντάχθηκε σε πολλές παραδοσιακές μουσικές. Αυτή η παρέα οργάνων μας συνόδευσε στις ηλικίες όλες, από την κολυμπήθρα και τη χαρά της βάπτισης, στα φτιαξίματα σε αραβόνες. Σήκωσαν και συνόδευσαν μέχρι την εκκλησία νύφες και γαμπρούς, ψώγια και κουμπάρους, με τα μάρς, κατά άλλους πατινάδες. Κράτησαν τους χορούς στα πανηγύρια, σε σάλες σπιτιών και αίθουσες μαγαζιών, σε εξοπλίσια, σε άλλο. Γνωρίστηκαν, ερωτεύτηκαν, παντρεύτηκαν ζευγάρια πάνω στον κυματισμό χορό, στον κυματιστό χορό τους. Συνόδεψαν χαιρετούρες των ανδρών την πρωτοχρονιά σε ονομαστικές γιορτές, σε χειροσφάγια και πάνω σε ανδριώτικα καράβια στα πέρατα της οικουμένης. Η παραδοσιακή μουσική της Άνδρου έχει δύο εκφράσεις. Την αστική με το βιολί, το σαντούρι και το λαούτο και τη σιπέδα με την τζαμπούνα και το τουμπί. Έτσι είναι και η χορή της. Η μεν αργή, ήρεμη, κυματιστή, μερακλείδικη,
εκφράζουν τον έρωτα, τη χαρά, τον πόνο, τους αποχαιρετισμούς, την ξενιτιά και την ανάταση του ανταμώματος. Η δε βουκολική, πεταχτή, αντίθεση διονυσιακή που εκφράζουν την άγρια χαρά, το αδάμαστο και το ανυπόταχτο με τον ήχο της τσαμπούνας και του τουμπιού, κυρίως στη βορειοδυτική Άνδρο με τα αρβανιτοχώρια της. Η αστική μουσική έχει καταβολές από τη Μικρά Ασία, με την οποία είχε επί χρόνια η Άνδρος επικοινωνία, με το εμπόριο, τους ναυτικούς, τους χτίστες, τις παραμάνες, τις παραδουλεύτρες, τους μετανάστες και τις εκεί παρικίες της. Και πήγαν και έφεραν τεχνικές και ιδιώματα, μαθήτευσαν και δασκάλεψαν τρόπους και όργανα. Έφτασαν ως εμάς οι φίλοι ξακουστών οργανοπαιχτών, όπως ο Μιχαήλος Ραπτάκης από την πόλη με το Σαντούρι ή ο βιολάτορας Κωνσταντίνος Σπυροκώστος Κοραχάης, ο Σαντολιέρης Βαλμάς και άλλοι. Η αστική μουσική εγκολπώθηκε και ευρωπαϊκούς χώρους και τις μουσικές από την Κωνσταντινούπολη, τη Σμύρνη και από τις πρωτεύουσες της Ευρώπης. Τώρα και με τη συνοδεία του νέου πολυφωνικού οργάνου του ακορντεόν κατά τα νεότερα χρόνια. Χωρί, όπως είναι το ταγκό, το βάλτς, η πόλκα, το φόξ αγγλέ, το μάρς, οι καντρίλιες χορεύτηκαν σε σάλες και σε πανηγύρια. Στο σημερινό προσκλητήριο συναντιούνται εδώ, σε αυτή τη σκηνή του φιλόξενου θεάτρου, ηλικιακά δύο και τρεις, ίσως και τέσσερις γενιές των παραδοσιακών μουσικών της Άνδρου. Ευχόμαστε από βάθος καρδιάς να αυξηθούν και να πληθαίνουν, να χαίρονται και να αγαπούν αυτό που κάνουν, για να μοιράζονται και να μοιράζουν το ταλέντο και το χάρισμά τους με όλους. Και να μην ξεχνάμε ποτέ, ό,τι φτιάξαμε θα το παραδώσουμε κι εμείς στους επόμενους. Αυτό το κόσμο το καλό, άλλοι τον είχαν πρώτοι. Γέλα φίλε μου, δεν είναι και για λύπη. Αυτό το κόσμο το καλό σε μας τον παραδώσανε. Τρέχα φίλε μου και μη βαριά το παίρνεις. Αυτό το κόσμο το καλό άλλοι τον καρτεράνε. Σκέψου φίλε μου, σκέψου την ώρα που θα φεύγεις. Ας απολαύσουμε λοιπόν απόψε τους καλεσμένους μας που είναι συνάμα και οι οικοδεσπότες στην τιμητική τους αυτή εκδήλωση και ας φροντίσουμε όλοι να την κάνουμε όσο το δυνατόν πιο όμορφη, συγχωρώντας τα όποια λάθη και παραλήψεις μας που το είδος και ο μεγάλος αριθμός των συμμετεχόντων του μπορεί να προκαλέσει. Σας ευχαριστούμε και πάλι που είστε εδώ. Ας καλωσορίσουμε τους θυμόμενους μουσικούς με την ευχή να ξανανταμώνουμε κάθε χρόνο σε αυτή τη γιορτή της μουσικοχορευτικής παράδοσης της Άνδρου, που ευελπιστούμε να γίνει θεσμός. Να είστε καλά.